που έβγαλε την υποδοχή, τη Μόχοβα για την κόρυδα που κυριαρχεί αυτή τη στιγμή μέσα στο γήπεδο, να μπορέσουν να έχουν περισσότερο. μπλοκ. Έχει νέα προσπάθεια όμως η ομάδα της ΑΕΛ. Το πλασέ που έγινε από τη Μανώλα Κωνσταντίνου, όμως 4-19, βλέπουμε σε επανάληψη εδώ. Η Μόρκαν Μπεκ, έχουμε ένα νέο time out που πήρε η Ζανέτ Σοκράτους. Δεν είδε να πιάνουν τόπο τα λόγια της στο πρώτο. Κρύπαν έβγαλε την υποδοχή, τη Μόχοβα για τη Λαβρούκ σε ένα πλασέ, βγάζει άμυνα όμως Αριστείου στην υποδοχή, Δέσποινα Κωνσταντίνου, το πέρασμα στη συνέχεια. Στο σέρβις η υποδοχή από τη Λαβρούκ, η Κρύπαν στο καρφί, το μπλοκ λειτουργεί εκεί. Βασιλείου, Χαραλάμπου στην υποδοχή, την επίθεση παίρνει η Μαρίνα Λαβρούκ, βγάζει άμυνα όμως αφού αλλοιώθηκε η πορεία από την μπλοκ. Από την Νοβίκοβα και νέα ευκαιρία για την ΑΕΛ στο blocking μπάλα, Μπεκ, Κάλια Βασιλείου. Από τα νέα μελλοντικά αστέρια της Κύπρου. Κάζμιρτσακ είναι στο σέρβις για την ΑΕΛ. Μόρκαν Μπεκ, 5 το σκορ. Η υποδοχή της Μπεκ. Η Κάζμιρτσακ στο σέρβις, η Μπεκ έβγαλε την υποδοχή. Πάρει ξανά προβάδισμα 2 πόντων, 12-10 η ΑΕΛ. Κάλια Βασιλείου για τη Μόρκαν Μπεκ. Θα βγάλει το πέρασμα η Αμερικανίδα παρά την προσπάθεια απέναντι της. Η ευρικότητα από τις αθλήτριες της έχει φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Παρά το γεγονός ότι έχει παρουσιαστεί με καλύτερο η Κωνσταντίνου στο σέρβις. Θα βρει στο φιλέ, θα περάσει όμως η μπάλα. Η υποδοχή της Μπεκ, η Κάλια Βασιλείου και πάλι. Αλεξάνδρου. Έγινε το σέρβις, η Μπεκ θα πάρει την επίθεση, θα νικήσει το τριπλό μπλοκ που ύψωσε απέναντί της η ΑΕΛ. Εδώ και πάλι πολύ ωραία προσπάθεια από την Μόρκαν Μπεκ. Και εκεί το μπλοκ, νέα επίθεση, βγαίνει άμυνα όμως από τη Βασιλείου και τώρα η Μπεκ θα βγάλει το πέρασμα. Σε πλήρη αδάνεια όμως η άμυνα της ΑΕΛ δεν λειτουργήσε σωστά σε αυτό τον πόντο. Τα λάθη συνεχίζουν από πλήρη. Συνέχεια, καθώς έχουν τις δυνατότητες οι παίκτες και των δύο ομάδων. Εδώ όμως η Μόρκαν Μπεκ βλέπει το κενό στην πίσω ζώνη της ΑΕΛ. Εκεί ακριβώς θα στείλει την μπάλα για το 12-17. Απλά να συνεχίσουν στους ίδιους ρυθμούς για να μπορέσουν να πάρουν αυτές το πρώτο σετ. Εδώ η Μπεκ δίνει συνέχεια στις πολύ καλές προβλέπουμε εδώ σε επανάληψη. Η μπάλα στρώθηκε ουσιαστικά από την άμυνα της Ρούξαν. Ότι πιστεύει σε αυτές και να μπουν δυνατά για να πάρουν αυτό το σετ. Εδώ όμως είναι η Μόρκαν Μπεκ που θα κερδίσει. Περίοδος 25-17. Και δεν... κακή υποδοχή, άσχημη ψυχολογία, νευρικότητα, πολλά. Η υποδοχή δεν ήταν και ότι καλύτερο, έρχεται όμως η Μπεκ για να στείλει όμως την πίσω ζώνη την μπάλα και όγορα για το 3-5. Από αυτές τις φάσεις διακρίνεις την νευρικότητα που διακατέχει τις παίκτριες της ΑΕΛ. Γκρίπαν το καρφί από την Ουκρανία, βγάλει όμως η Ρουξαντόγιου την άμυνα και έρχεται η Μόρκαν Μπεκ με δύναμη στο καρφί να τελειώσει τον πόντο παρά την πρώτη. Το προβάδισμα ξεκάθαρο και σε αυτό το σετ για την ομάδα της που θα βοηθούσε σίγουρα και τα κορίτσια της ομάδας. Εδώ όμως και το δεύτερο σετ 14-7. Η λύση περάσει την μπάλα στη συνέχεια. Κάλια Βασιλείου επιλέγει την Μόρκαν Μπεκ. Αυτή θα αξιοποιήσει με τον καλύτερο τρόπο την πάσα. Σμερτσακ πέρασε την μπάλα απλώς στη συνέχεια. Η επίθεση εδώ για τη Μόρκαν Μπεκ θα την αξιοποιήσει στο ακέραιο και παρά την προσπάθεια της Παναγιώτη. 12 ισοφαρίζει για πρώτη φορά στο τρίτο σετ η ανόρθωση. Ανόρθωση πέρασμα από την Κάζμιρτσακ, νέα ευκαιρία για την ανόρθωση. Μόρκαν Μπεκ στην πίσω ζώνη θα στείλει την μπάλα με το πλασέ εκεί όπου δεν μπόρεσε στη συνέχεια η Μιροσλάβα Γκρίπαν. Όπως και αυτό που είδαμε κάπως τώρα, χάθηκε η επίθεση. Και ενώ επίσης και πάλι στους πασαδόρους έκανε ιδιαίτερη αναφορά, να είναι πολύ πιο προσεκτικοί και να μοιράζουν. Ευχαριστούμε πάνω στους 4 η διαφορά, 12-16. Πάμε σε διαφημίσεις. Όμως η Αριστείδου. Κάλια Βασιλείου δίνει για τη Μόρκαν Μπεκ. Θα δεχτεί αυτή το μπλοκ από την Κάζμιρτσακ και την Μανολίνα Κωνσταντίνου.
Θα πάρει όμως τη δεύτερη ευκαιρία που της παρουσιάζεται.